7 Ιανουαρίου 1792. Η συνθήκη του Ιασίου μεταξύ της Ρωσικής και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Με τη συνθήκη αυτή τερματίστηκε ο 8ος Ρωσοτουρκικός πόλεμος που είχε ξεσπάσει πριν από 5 χρόνια. Ο πόλεμος αυτός είχε ξεσπάσει από την προσπάθεια των Οθωμανών να ανακαταλάβουν τα εδάφη που είχαν χάσει από την προηγούμενη σύραξη το 1774. Ο κύριος στόχος τους ήταν η Κριμαία. Μερικούς μήνες πριν από τη λήξη του πολέμου αυτού, υπήρχαν ενδείξεις ότι στον πόλεμο θα εμπλεκόταν και η Πρωσία εναντίον της Ρωσίας. Έτσι, μετά από μια σπουδαία σημασίας νίκη των ρωσικών όπλων το καλοκαίρι του 1791, οι δύο πλευρές συμφώνησαν ανακοχή, αφού ο τσαρικός στρατός ήταν ο νικητής στο πεδίο της μάχης, αλλά μια περαιτέρω ανάφλεξη με την Πρωσία δεν θα ήταν συμφέρουσα. Η τσαρίνα Εκατερίνη η Μεγάλη προτίμησε να επισπεύσει τις διαδικασίες για ειρήνευση, οπότε σαν σήμερα πριν από 232 χρόνια, στις 7 Ιανουαρίου 1792 υπογράφθηκε η Συνθήκη Ειρήνης στο Ιάσχιο της Μολδαβίας στη σημερινή Ρουμανία. Σε αυτή επιβεβαιώθηκαν οι όροι της συνθήκης του Κιουτσούκια-Ιναρτζή του 1774, με την οποία είχε λήξει ο προηγούμενος Ρωσοτουρκικός πόλεμος. Ένας από τους βασικούς όρους της συνθήκης αυτής ήταν η απόκτηση του ασαφούς δικαιώματος του Τσάρου να ενεργεί σαν αυτόκλητος προστάτης των Ορθοδόξων Χριστιανών υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Επιπλέον η Ρωσία κατέστη ο αδιαμφισβήτητος κυρίαρχος της Κριμαίας και επέκτηνε τα σύνορά της μεταξύ των ποταμών Κουμπάνη και Δνίστερου. Συνάμα επιτράπηκε η ελεύθερη ναυσιπλοεία κάθε πλοίου υπό ρωσική σημαία στον Εύξηνο Πόντο. Ο παραπάνω όρος επέφερε την ταχεία οικονομική ανάπτυξη των Ελλήνων της περιοχής, αφού αυτοί καταγίνονταν κυρίως με το διαθαλάσσις εμπόριο, καθώς συνάμα αυξήθηκε και το μεταναστευτικό ρεύμα των Ελλήνων προς την Κριμαία και τα παράλια της Μολδαβίας για τους ίδιους λόγους. Επίσης, επειδή κατά τη διάρκεια του πολέμου η Ρωσία είχε υποκινήσει επαναστατικά κινήματα στη Πελοπόννησο και στα νησιά του Αιγαίου, στη συνθήκη του Ιασίου προβλέφθηκε να δοθεί αμνηστία στους επαναστάτες υπό την προϋπόθεση αυτοί να τερματίσουν τη δραστηριότητά τους. Όμως οι Οθωμανοί δεν τήρησαν αυτόν τον όρο. Η υψηλή πύλη, αφού έκλεισε το πολεμικό μέτωπο με τη Ρωσία, ήταν πλέον απερίσπαστη να ασχοληθεί με τους επαναστάτες. Ένας από τους επικεφαλείς επαναστάτες Έλληνες της περίοδου ήταν ο Λάμπρος Κιατσόνης, τον οποίο η Μεγάλη Εκατερίνη είχε παρασημοφορήσει και είχε χρήσει ναύαρχο για να ηγηθεί της Ελληνικής Επανάστασης. Όμως από τον Αύγουστο του 1791, όταν συμφωνήθηκε η ανακοχή του Ρωσοτουρκικού πολέμου, η τσαρίνα ανακάλεσε τον Κατσόνη. Εκείνος την αγνόησε θεωρώντας προδοτική για τους Έλληνες τη στάση της Ρωσίας. Τότε ο Κιατσόνης υπέστειλε τα ρωσικά λάβαρα από τα πλοία του και ύψωσε τα δικά του συνεχίζοντας τον αγώνα για την ελευθερία, ενώ η Εκατερίνη τον αποκήρυξε και του στέρισε κάθε αξίωμα. Η Ρωσία για μία ακόμα φορά είχε χρησιμοποιήσει το πάθος των Ελλήνων για ελευθερία. Όπως είχε συμβεί και στον προηγούμενο Ρωσοτουρκικό πόλεμο με τα Ορλοφικιά, έτσι και στον νέο πόλεμο η Ρωσία χρησιμοποίησε τους Έλληνες για αντιπερισπασμό, ώστε να διασπαστούν οι Οθωμανικές δυνάμεις. Ο Κιατσόνης πλέον χαρακτηρίστηκε πειρατής και πολεμήθηκε τόσο από τις Οθωμανικές, όσο και από τις γαλλικές ναυτικές δυνάμεις. Τελικά, μετά από αρκετές περιπέτειες επέστρεψε στη Ρωσία, όπου η Εκατερίνη αποκατέστησε εν μέρη τα προνόμια του το 1798. Ο Κιατσόνης δολοφονήθηκε το 1805. Ο θήτης και τα αίτια της δολοφονίας του παραμένουν άγνωστα. Η πιθανότερη εκδοχή είναι ότι ο φυσικός αυτουργός ήταν ο οικογενειακός του γιατρός που ενήργησε κατ' εντολή της συζύγου του. Η δράση του Κατσόνη ήταν αυτή που ενέπνευσε την ίδρυση της Φιλικής Εταιρείας και την οργάνωση της Επανάστασης του 1821, σύμφωνα με τα απομνημονεύματα του Εμμανουήλ Ξάνθου.